που επί 50 χρόνια προσπαθούσε να αποτυπώσει την εικόνα του Θεού. Μετά από πολλές αποτυχημένες απόπειρες, σε ηλικία 87 χρονών, ο αδελφός Αθανάσιος φτάνει πια στην τελική προσπάθεια. 3 καλόγεροι παρευρίσκονται στην παρουσίαση του θαυμαστού αυτού έργου. Και αρχίζω τώρα να διαβάσω. Οι 3 καλόγεροι είχαν έρθει αμέσως μετά τη δύση του ήλιου. Έπρεπε να τελειώσει ο Εσπερινός, Αθανάσιε, για να μπορέσουμε να έρθουμε, είπε ο ηλικιωμένος. Δεν πιστεύω να αργήσαμε, συμπλήρωσε ο δεύτερος με τα χοντρά μάγουλα που σχημάτισαν προς τα κάτω δίπλες ίσα με το λαιμό. Όχι, δεν αργήσατε, αλλά καλά θα κάνατε να γυρίζατε πίσω, τους έκοψε τη φόρα με σοβαρή φωνή ο Θανάσιος. Ομολογώ πως είναι αριστούργημο ο πίνακάς σου, είπε ο τρίτος, ο νεότερος στην ηλικία, σαν να μην άκουσε. Πράγματι είναι πολύ ωραίος, αν και δεν καταλαβαίνω τίποτα από αυτό το είδος της ζωγραφικής, συμπλήρωσε ο χοντρός πλησιάζοντας περισσότερο στον πίνακα. Οι άλλοι τον μιμήθηκαν και βάλθηκαν οι 3 μαζί να τον περιεργάζονται. Πού είναι το πρόσωπο του κυρίου Αθανάση, είπε ο ηλικιωμένος με μια δόση συμπόνια στη φωνή του. Αυτά εδώ τα πράγματα είναι όπως αυτά που ζωγραφίσουν τα παιδιά και αυτοί οι μοντέρνοι ζωγράφοι. Ο Αθανάσιος, χωρίς να τους δίνει πια σημασία, πηγαινερχόταν στη σπηλιά, συγκεντρώνοντας τα κουτιά με τα χρώματα και τα διάφορα όργανα και εργαλεία που είχε χρησιμοποιήσει. Εμένα, όπως και να έχει, μ' αρέσει, είπε ο νεότερος, και χαμηλώνοντας συνωμοτικά τον τόνο της φωνής του, αν και έχει την τρέλα του, τα σχήματα και τα χρώματά του είναι καταπληκτικά. Δεν συμφωνείτε? Ναι, βεβαίως, δεν μπορώ να είπω το αντίθετο. Όμως εννοείται ότι αυτό το δημιούργημα απεικονίζει τον Κύριο, οποία βλασφημία. Μα είναι τρελός ο άνθρωπος. Επενέβη με φιλοσοφική πιστική φωνή ο χοντρός. Δεν αμαρτάνει τη στιγμή που δεν πράττει συνειδητά το αμάρτημα. Πάντως εγώ θα μείνω για να δω πώς θα κάψει το βράδυ τον πίνακα. Αλήθεια τους καίει τους πινακές του, ρώτησε ο νεότερος. Μα φυσικά και κατόπιν λέει πως εκάηκαν υπό τις λάμψεις του Κυρίου, οποία βλασφημία. Πολλές φορές παρατηρήσαμε καπνούς που προέρχονταν από το κελί του Αθανάσιου, αλλά μέχρι να έρθουμε να δούμε τα εξαφάνιζε όλα. Θα ήθελα οπωσδήποτε να παραμείνω για να παρακολουθήσω το θέαμα, τόνισε ο νεότερος. Δεν ξέρω τι θα πράξετε εσείς, πάντως εγώ θα επιστρέψω στην μονή μου, είπε ο ηλικιωμένος. Δεν θα μας αφήσετε μόνος, αδερφέ Χριστόφορε. Προτείνω να συμβολευτούμε τον αδερφό Αθανάσιο για την ακριβή ώρα και αν είναι να γίνει σύντομα, παραμένετε μαζί μας, ή δεν θα φύγουμε όλοι μαζί. Συμφωνείτε? Και υψώνοντας τον τόνο της φωνής του, απευθύνθηκε στον Αθανάσιο, που κατέβαινε εκείνη τη στιγμή από τη σπηλιά. Αθανάσιε, τι ώρα θα γίνει το θαύμα? Ο Αθανάσιος τους πλησίασε αργά. Σε μισή ώρα περίπου. Ακριβώς στις 22 και 17, αν θέλετε. Αλλά αδερφοί μου, θα σας συμβούλευα να επιστρέψετε στη μονή. Από τη σοβαρότητα της φωνής του, οι άλλοι έχασαν την ειρωνική διάθεση, εκτός από το γεροντότερο. Γιατί, Αθανάση, μας διώχνεις? Δεν σας διώχνω, απλώς σας συμβουλεύω για να είμαι εντάξει. Εγώ ειλικρινά θέλω να μείνω, είπε ο νέος. Θα παραμείνουμε και οι 3 μας, έτσι, αδερφέ Χριστόφορο. Ο γέρος έγραψε καταφατικά. Έστω να μείνετε, όμως δεν έχω παρά μόνο ένα ζευγάρι, ειδικά γυαλιά, εκτός από τα δικά μου, οπότε μόνο ένας από εσάς θα μπορέσει να δει. Οποία δυνατή λάμψη, αναρωτήθηκε μεγαλόφωνα ο γέρος, χωρίς να χάσει τον ειρωνικό τόνο από τη φωνή του. Η ώρα ήταν 10 και 10 και ο Αθανάσιος παρακολουθούσε τα αστέρια με το μικρό τηλεσκόπιο που είχε στημένο κοντά στον πίνακα. Μια τελευταία παρατήρηση της θέσης κάποιων αστεριών στον αστερισμό του Σκορπιού. Ο ουρανός ήταν πεντακάθαρος και το αμυδρό γαλάζιο φως των αστεριών αντανακλούσε στον πίνακα και τον έκανε να γυαλίζει μέσα στη νύχτα. Οι 3 καλόγεροι ήταν στημένοι παραπέρα και συζητούσαν μεγαλόφωνα. Πότε γύριζαν προς τη μεριά του Αθανάσιου, που τη μια χρησιμοποιούσε το τηλεσκόπιο, την άλλη μετρούσε τις γωνίες και την απόκλιση της επιφάνειας του πίνακα. Έφτασε η ώρα, σε 5 λεπτά από τώρα. Οι άλλοι 3 πλησίασαν. Από ένα κουτί έβγαλε 2 ζευγάρια παράξενα γυαλιά, που έμοιαζαν περισσότερο με μάσκες βυθού. Τα τυχώματά τους γύρω-γύρω ήταν ελαστικά για να εφαρμόζουν καλά στο πρόσωπο και αντί για φακούς είχαν σειρές από γυάλινες επιφάνειες, που τα κενά μεταξύ τους ήταν γεμάτα από διάφορα έγχρωμα υγρά. Τι πράγματα είναι αυτά, αναρωτήθηκαν οι 3. Φόρεσε το ένα ζευγάρι και πρότεινε το άλλο σε αυτούς. Οι καλόγεροι κοιτάχτηκαν αμήχανα μεταξύ τους, και ύστερα ο νέος πήρε το άλλο ζευγάρι,
και μιμούμενος τις κινήσεις του Αθανάσου τα φόρασε. Ο Αθανάσιος πήγε και κάθισε σε μια απόσταση 5 μέτρων απέναντι από το πίνακα και οι άλλοι τον ακολούθησαν. «Εσείς οι άλλοι να μην κοιτάξετε με γυμνά μάτια, γιατί υπάρχει κίνδυνος να τυφλωθείτε», είπε σοβαρά ο Αθανάσιος. Δεν μετάλλαξαν με την κουβέντα και έμειναν σιωπηλοί στην ίδια στάση περιμένοντας. Ο Αθανάσιος κοίταξε το ρολόι του, ήταν 10 και 18. Ένας ήχος, σαν σφύριγμα διακεκομένο και απόκοσμο, άρχισε να έρχεται σιγά σιγά από τη μεριά του πίνακα και ολοένα δυνάμωνα. Οι 3 καλόγεροι κοιτάχτηκαν μεταξύ τους. Ο ηλικιωμένος γονάτισε και άρχισε να προσεύχεται ψιθυριστά. «Κύριε, συγχώρεσε τις αμαρτίες μου. Πάτερ ημών εν της ουρανής». Και οι άλλοι καλόγεροι γονάτισαν και άρχισαν τις προσευχές. Τώρα ο πίνακας άρχισε να φωσφορίζει. Τα χρώματά του έπαιρναν παράξενες λάμψεις, που ολοένα δυνάμωναν. Ο ήχος έγινε ένας όγκος από περίεργες μικρές μελωδίες, που εναλλάσσονταν πολύ γρήγορα, δίνοντας την εντύπωση ενορχιστρωμένης μουσικής από χιλιάδες βιολιά, εκκλησιαστικά όργανα, έγχορδα και πνευστά να παίζουν πριστήσιμο. Ο πίνακας μεταμορφώθηκε σε μια δυνατή φωτεινή εστία, που δεν μπορούσε ανθρώπινο μάτι να την κρίσει. Οι καλόγεροι έσκυψαν τα κεφάλια κάτω στο χώμα και προσεύχονταν μεγαλόφωνα. Ακόμα και ο νέος που φορούσε τα ειδικά γυαλιά δεν είχε το κουράγιο να κοιτάξει και είχε κόσει το κεφάλι μέσα στα πόδια του τρέμοντας. Μόνο ο Θανάσιος έμεινε στη θέση του και παρακολουθούσε. Πίσω από τα ειδικά γυαλιά του μπορούσε να κοιτάζει σε αυτό το εκθαμβωτικό φως και να βλέπει να σχηματίζονται κάτι σιλουέτες από παράξενα όντα που έκαναν ταχύτατες κινήσεις και απότομες εναλλαγές στις θέσεις τους, ώστε σου έδιναν την εντύπωση κινουμένου χρώματος. Στο ανοιγόκλεισμα των ματιών έβλεπες για κλάσματα του δευτερολέπτου αβέβαιες εικόνες μιας εξωγήινης παράστασης. Σε μια στιγμή εμφανίστηκε ένα όν που έμεινε στην ίδια θέση για μερικά δευτερόλεπτα, αρκετά για τον Αθανάσιο να παρατηρήσει τα 6 πλοκαμοειδή άκρα του που διέτρεφαν γρήγορες κινήσεις σε πολλές κατευθύνσεις γύρω από ένα οβάλ γκριζογάλωζο σώμα και το σφαιρικό εξόγκωμα με τις φωτεινές τρυπίτσες περιφερειακά στην κορυφή του σώματος που φωσφόριζε με ένα βαθύ πορτοκαλί φως. Ο αδελφός Αθανάσιος πέθανε σε ηλικία 93 ετών. Στον τάφο του ήταν γραμμένο κάτω από το όνομά του «Ο Ζωγράφος του Θεού». Οι 2 νέοι καλόγεροι από τη Μονή που στάθηκαν στο κελί για να ξεχωρίσουν τα προσωπικά του αντικείμενα δεν τον είχαν γνωρίσει, παρά είχαν ακούσει από τους άλλους πως ήταν ένας τρελός μα άκακος γέρος που είχε τη μανία να ζωγραφίζει το Θεό. Στη σπηλιά βρήκαν πολλά πράγματα που δεν ήξεραν τι ήταν. «Εσύ ξεκίνα να ξεχωρίσεις από εκείνο το μέρος και εγώ θα ανάψω έξω τη φωτιά». Ο ηγούμενος είπε να κάψουμε όλα τα άχρηστα. Άρχισε το ξεδιάλεγμα. Μέσα σε ένα τσουβάλι έβαλαν τις εικονίτσες και τα διάφορα ξυλόγλυπτα αντικείμενα. «Εδώ βλέπω κάτι φακούς και κυβότια με εργαλεία και όργανα», ο άλλος πλησίασε να δει. «Τι τα χρειαζόταν όλα αυτά?» «Ξέρεις, λένε πως όταν ήταν νέος, είδε το Θεό σε όραμα και από τότε τρελάθηκε. Άκουσα πως πριν από 6 χρόνια πάλι κάτι έγινε, αλλά κανείς δεν λέει τίποτα γι' αυτό. Από τότε δεν ξανακατέβηκε στη Μονή. Κάποιοι έλεγαν πως ήταν αιρετικός. Είχαν βγάλει έξω τα κυβότια και ξεχώριζαν τα πράγματα. Ό,τι θεωρούσαν άχρηστο το ρίχναν στη φωτιά. Για κοίτα εδώ, υπάρχει ένας σωρός από χειρόγραφα. Φέρτα έξω, πω, τι χαρτομάνι είναι αυτό». Μαζεύτηκε ένας σωρός από χειρόγραφα που ήταν σχολαστικά τοποθετημένα μέσα σε φακέλους. «Καινούργιοι φάκελοι, φαίνεται θα είναι αυτά που έγραφε τελευταία». Άνοιξαν ένα και είδαν κάτι παράξενα σχεδιαγράμματα και αριθμούς. «Άκου εδώ τι γράφει. Επικοινωνία με εξωγήινους. Κοίτα παράξενα σχήματα. Σαν κινέζικα είναι. Ανάθεμά με αν ήξερε τι κάνει. Πράγματι ήταν τρελός ο άνθρωπος. Ρίξε τα στη φωτιά», ο ηγούμενος είπε να καούν ό,τι αιρετικά στοιχεία βρεθούν. Ο άλλος τα έριξε στη φωτιά που είχε δυναμώσει. Ύστερα διάβαζαν μεγαλόφωνα τους τίτλους από τους άλλους φακέλους και τους έριχναν έναν στη φωτιά. Δευτερεύουσες διαστρικές ακτινοβολίες, πίνακες κυμάτων, σχέδια για κατασκευή πολυποποδέκτη διαστρικών εκπομπών λήψεων, χάρτες κατοικημένων πλανητών του ΑΜΧ 8 συστήματος, η εξάποδος του του Σκοπιού,